πάντα ιδανικός και ανάξιος εραστής των μακρισμένων ταξιδιών και των γαλάζιων κοντών. Και θα πεθάνω μια βραδιά σαν όλες τις βραδιές, χωρίς να ασκήσω τη θολή γραμμή των οριζόντων. Στη Σιγκαπούρ, τ' Αλγέρι και το Σφάξ θα αναχωρούν σαν πάντοτε περήφανα τα πλοία. Κι εγώ σκυφτώ σε ένα γραφείο με χάρτες ναυτούς, θα κάνω θρήση σε χοντρά λογιστικά βιβλία. Θα πάψω πια για μακρινά ταξίδια να μιλώ. Οι φίλοι θα νομίζουν πως τα έχω πια ξεχάσει. Κι η μάνα μου χαρούμενη θα λέει σ' όποιον ρωτά, ήταν μια δόξα νεανική, μα τώρα έχει περάσει. Μου μια βραδιά εμπρός μου θα υψωθεί και λόγος ένας δικαστής που στη γνώση θα μου σπίσει, κι αυτό το ανάξιο χέρι μου που τρέμει θα οπλιστεί, θα σημαδεύσει κι αφοβάτο φταίχτη θα χτυπήσει. Όσο επόθησα μια μέρα να τα βγω σε κάποια θάλασσα βαθιά στις μακρινές Ινδίες, θα έχω ένα θάνατο κοινό και θλιβερό πονή και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες, και μια κηδεία σαν των πολλών ανθρώπων τις κηδείες. Σε αυτές τις κάτασπρες αυλές όπου φυσά ο νοτιάς, σφυρίζοντας σε θολωτές καμάρες, πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που σκυρτάει στο φως, σκορπίζοντας το καρποφόρο γέλιο της με ανέμου πείσματα και ψιθυρίσματα. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που σπαρταράει με φιλοσχές νιογέννητες στον όρθρο, ανοίγοντας όλα τα χρώματα ψηλά με ρίγος θριάμβου. Όταν στους κάμπους που ξυπνούν τα ολόγυμνα κορίτσια θερίζουνε με τα ξανθά τους χέρια τα τριφύλια, γυρίζοντας τα πέραντα των ύπνων τους, πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που βάζει ανύποπτη με στα χλωρά πανέρια τους τα φώτα, που ξεχυλίζει από κελαϊδισμούς τα ονόματά τους. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που μάχεται τη συννεφιά του κόσμου. Στη μέρα που από τη ζήλια της στολίζεται με φτάλο γιο φτερά, ζώνοντας τον αιώνιο ήλιο με χιλιάδες πρίσματα εκτυφλωτικά, πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που αρπάει μια χέτη με 100 βιτσιές στο τρέξιμό της, ποτέ θλιμμένη και ποτέ γκρινιάρα. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που ξεφωνίζει την καινούρια ελπίδα που ανατέλει. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που χαιρετάει στα μάκρη, τεινάζοντας ένα μαντίλι φύλων από δροσερή φωτιά, μια θάλασσα ετοιμόγενη με χίλια δυο καράβια, με κύματα που χίλιες δυο φορές κοινάν και πάνε σαν μύριστες ακρογιαλιές. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που τρίζει τ' άρμενα ψηλά στο διάφανο νεφέρα. Πανύψηλα με το γλαυκό τσαμπί που ανάβει και ορτάζει, αγέροχο, γεμάτο κίνδυνο. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά
που σπάει με φως κατά μεσής του κόσμου τις κακοκαιριές του δαίμονα, που πέρα ως πέρα την κροκάτη απλώνει τραχυλιά της μέρας, την πολυκεντημένη από σπαρτά τραγούδια. Πέστε μου, είναι η τρελή ροδιά που βιαστικά ξεθυλικώνει τα μεταξωτά της μέρας. Σε μεσοφούστανα πρωταπριλιάς και σε τζιτζίκια 15 Αυγούστου, πέστε μου, αυτή που παίζει, αυτή που οργίζεται, αυτή που ξελογιάζει, τεινάζοντας απ' τη φοβέρα τα κακά μαύρα σκοτάδια της, ξεχύνοντας τους κόρφους του ήλιου τα μεθυστικά πουλιά, πέστε μου, αυτή που ανοίγει τα φτερά στο στήθος των πραγμάτων, στο στήθος των βαθιών ονείρων μας. Είναι η τρελή ροδιά. Ξέχασε εκείνο το μικρό κορίτσι από τα μόη και τη μουλάτρα που έζεχνε κρασί στη Δενερίδα, τον έρωτα που από τη μάησε ξύλινο χαμόη και την κρυά που εμέτραγε με πόντου στην Ταρίφα. Το βυσσινί του Τισιάνου και του Περμαγκανάτου και τα κρεβάτια ξέχασα τα σαραβαλιασμένα με τα λερά σεντόνια του στα πόλη κερισμένα για το κορμί σου που έδιωχνε το φόβο του θανάτου. Ότι αγαπούσα αρνήθηκα για το πικρό σου αχίλι, τον δρόμο που δοκίμαζα πηδώντας το κατάρτι, το που σου να την πάρδια μου και την πορεία στο χάρτη, για ένα δισεύρετο μικρό θαλασσινό κοχύλι.
Παιδί με το γρατζουνισμένο γόνατο, κουρεμένο κεφάλι, όνειρο ακούρευτο, ποδιά με σταυρωμένες άγκυρες, μπράτσα του πεύκου, γλώσσα του ψαριού, αδερφάκι του σύννεφου. Κοντά σου είδες να σπρίζει ένα βρεμένο βότσαλο, άκουσες να σφυρίζει ένα καλάμι. Τα πιο γυμνά τοπία που γνώρισες, τα πιο χρωματιστά. Βαθιά βαθιά ο αστείος περίπατος του Σπάρου, ψηλά ψηλά της εκκλησίτσας το καπέλο. Και πέρα πέρα ένα βαπόρι με φουγάρα κόκκινα. Είδες το κύμα των φυτών όπου έπαιρνε η πάχνη το πρωινό λουτρό της, το φύλλο της φραγκοσικιάς, το γεφυράκι στη στροφή του δρόμου, αλλά και τα αγριοχαμόγελο σε μεγάλους χτύπους δέντρων, σε μεγάλα λιοστάσια πανδριάς. Εκεί που στάζουν από τα ζουμπούλια δάκρυα, εκεί που ανοίγει ο αχινός τους γρίφους του νερού, εκεί που τα άστρα προμηνούν τη θύελα. Παιδί με το γρατζουνισμένο γόνατο, χαϊμαλί τρελό, σαγόνι πεισματάρικο, παντελονάκι αέρινο, στήθος του βράχου κρίνο του νερού, μορτάκι του άσπρου σύννεφου. Ψάξω να το βρω τώρα. Μινά! Μινά! Τι έγινε?
ύπνε. Γιατί τρέχεις? Πού είναι το βουβό? Δεν ξέρω. Το τσίλησα με μία πέτρα και άρχισα να τρέχω σαν παλωγό. Άμα πάθει τίποτα, θα τα σκοτώσω τα βρωμόπαιδα. Δεν έχουν ψυχή μέσα τους. Τι τους φταίει το έρημο το ορφανό και δεν τα αφήνουν στην ησυχία του? Αχ, πού ήσουν να μας κατατρόμαξες? Όλο το χωριό ρώτηξαν φούρνο. Και η μικρούλα μας τρελάθηκε από την αγωνία της. Αχ, μωρό μου, καημένο μου παιδάκι. Παίρνει αριστερά, μη το ζορίζεις. Μάτσο χωράνε σε μια κούφια να παλάμι. Θυμίζεις κάμαρες κλειστές, στεριά μυρίζεις. Ο πιο μικρός αχολογάει με ένα καλάμι. Γυαλίζει ο σιμ της μηχανής τα δυο ποδάρια. Ο ρεκ λαδώνει στην ανάγκη το τιμόνι. Ένα φτερό ξορκίζει ο κόμπι τη μαλάρια. Κι ο στραβοκάνης ο χαράμ πίτες ζυμώνει. Από το ποδόσταμο πηγάνε ως τη Γαλέτα.
κακώσει. Κουφός ο Σάλαχ το κατάστρωμα σαρώνει. Με ένα ξυστρί καθάρισέ με απ' τη Μοράβια. Μα είναι κάτι πιο βαθύ που με λερώνει. Γε μου που πας, μάνα θα πάω στα καράβια. Έτσι μαζί με τους εφτά κάτι φοράμε. Με τη βροχή, με το καιρό που μας ορίζει. Τα μάτια σου ζουνε μια θάλασσα, θυμάμαι. Ποιος στερνός με έναν αυλό με έναν ουρίζει. Κουφός ο Σάλαχ το κατάστρωμα σαρώνει. Ένα ξυστρί καθάρισέ με απ' τη Μοράβια. Μα είναι κάτι πιο βαθύ που με λερώνει. Σάλι στο ποτάμι. Είχε ο πιλότος μας το κούτελο βαμμένο. Κι αν λείψεις χίλια χρόνια θα σε περιμένω. Όσο οι κάβοι σου σκληρίναν την παλάμη. Θολά νερά και μίλια τέσσερα το ρέμα. Οι κουλίδες τρώνε σκυφτήρι ζυμεκάρι. Ο καπετάνιος μας κοιτάζει το φεγγάρι. Που είναι θολό και κατακόκκινο σαν αίμα. Το ρημουλκό σφίριξε τρεις και πάει για πέρα. 40 μέρες όλο μέτραγες τα μίλια. Μα απόψε λέω φαρμάκι κόμπρα είχε στα χείλια. Την ώρα που πες με θυμό θα βγω άλλη μέρα. Τη νύχτα σούπα στο καμπούνι μια ιστορία. Την ίδια που όλοι ναυτικοί λένε στη ράδα. Τα μάτια σου τα κυβερνούσε σωροκάδα. Κι όλο μουρμούριζες βραχνά. Φάλτσο η πορεία. Σαλπάρουμε, μας περιμένουν στο Μπραζίλι. Το πρόσωπό σου θα το μουσκεψε, θα γιάζει. Ζεστόν αέρα κατεβάζει το μπουγάζι. Μα ούτε φουστάνει στη στεριά κι ούτε μαντήλι. Thank you.
Με τι πέτρες, τι αίμα και τι σίδερο και τι φωτιά είμαστε καμωμένοι, ενώ φαινόμαστε από σκέτο σύννεφο και μας λιθοβολούν και μας φωνάζουν αεροβάτες. Το πώς περνούμε τις μέρες και τις νύχτες μας, ένας Θεός το ξέρει. Φίλε μου, όταν ανάβει νύχτα την ηλεκτρική σου οδύνη, βλέπω το δέντρο της καρδιάς που απλώνεται, τα χέρια σου ανοιχτά κάτω από μια ιδέα ολόλευκη, που όλο παρακαλείς και όλο δεν κατεβαίνει. Χρόνια και χρόνια, εκείνη εκεί ψηλά, εσύ εδώ πέρα. Κι όμως του πόθου το όραμα ξυπνάει μια μέρα σάρκα, και εκεί που πριν δεν άστραφτε παραγυμνή ερημιά, τώρα γελάει μια πολιτεία ωραία καθώς τη θέλησες. Κοντεύεις να τη δεις, σε περιμένει. Δώσε το χέρι σου να πάμε πριν η αυγή την περιλούσει με ιαχές τριάμβου. Δώσε το χέρι σου πριν συναχτούν πουλιά στους ώμους των ανθρώπων και το κελαϊδίσουνε, πως επιτέλους φάνηκε να έρχεται από μακριά η ποντοθόρητη παρθένα ελπίδα. Πάμε μαζί κι ας μας λιθοβολούν κι ας μας φωνάζουν αεροβάτες, φίλε μου, όσοι δεν ένιωσαν ποτέ με τι σίδερο, με τι πέτρες, τι αίμα, τι φωτιά χτίζουμε, ονειρευόμαστε και τραγουδούμε.
σου και με ρωτάς τι γίνομαι, τι κάνω. Μάθω γιατρός, πως είπε στη μητέρα μου, ότι σε λίγες μέρες θα πεθάνω. Είναι καιρός όπου έπληξα διαβάζοντας όλο τα ίδια που έχω εδώ βιβλία, κι όλο εποθούσα κάτι νέο να μάθαινα που να μου φέρει λίγη ποικιλία. Κι ήρθενε χτες το νέο έτσι απροσδόκητα. Σιγά ο γιατρός στο διάδρομο μιλούσε και τ' άκουσα, στην κάμαρε σκοτίναζε και ο θόρυβος του δρόμου σταματούσε. Έκλαψα βέβαια κάτω από την κουβέρτα μου, λυπήθηκα για σκέψου τόσο νέος. Μα στον εαυτό μου αμέσως υποσχέθηκα πως θα φανούσαν πάντοτε γενναίος. Θυμάσαι που ταξίδια ονειρευόμουν κι είχα ένα διαβήτη και ένα χάρτη και πάντα για να φύγω ετοιμαζόμουν κι όλο η μητέρα μου λέγε το Μάρτι. Τώρα στο τζάμι ένα καράβι εσκάρωσα και ένα του μάτς τη χάκι έχω σκαλίσει. Τι θελήψη στα ταξίδια κρύβεται άπειρη, κι εγώ για ένα ταξίδι έχω κινήσει. Σ' όλους τους φίλους χαιρετίσματα κι αν τύχει να απαντήσεις την Ελένη, πως με ένα φορτηγό εστίς μπαρκάρισα και τώρα πια να μην με περιμένει. Αλήθεια ο χαρός ήθελε να αργότανε σαν ένας καπετάνιος να με πάρει, χτυπώντας τις βαριές πετσινές πότες μου και ένα μακρύ τσιμπούκι να φουμάρει. Αλέξη, νιώθω τώρα πως σε κούρασα, μπορεί κιόλας να σε κάνω να κλάψει. Δεν θα βρεις βέβαια λόγια για μια απάντηση, μα δεν θα λάβει σκόπο να μου γράψει.
ακούσει από βραδείς. Το καραβοφάναρο χαμένο και έφτασες χωρίς να σε προσμένω μες στη δημονιέρα να με δεις. Κάτασπρα φοράς και έχεις βραχή, μπλέκο σαλαμάστρα τα μαλλιά σου κάτω στα νερά του πορτπέγγασου. Βρέχει πάντα τέτοια εποχή. Με τα δυο του πόδια στις καδένες μην κοιτάς ποτέ σου τις αντένες. Με την τρικυμία θα ζαλιστείς. Βλαστήμα όλος τρόμος το καιρό κι είναι άλλο αργά το σωή το κόπηλο. Το να φοβάμαι και να καρτερώ καλλιό περισκόπιο και τορπίλα. Φύγε σε σου πρέπει στέρεα γη, ήρθες να με δεις κι όμως δεν μ' είδες. Έχω απ' τα μεσάνυχτα πνιγεί χίλια μίλια πέρα απ' τις Ευρύδες. Έχω απ' τα μεσάνυχτα πνιγεί χίλια μίλια πέρα απ' τις Ευρύδες. Με την πρώτη σταγόνα της βροχής σκοτώθηκε το καλοκαίρι. Μου σκέψανε τα λόγια που είχαν γεννήσει αστροφενιές. Όλα τα λόγια που είχαν μοναδικό τους προορισμόν. Εσένα. Κατά πού θα πλώσουμε τα χέρια μας τώρα που δεν μας λογαριάζει πια ο καιρός. Κατά πού θα αφήσουμε τα μάτια μας τώρα που οι μακρινές γραμμές ναυάγησαν στα σύννεφα. Τώρα που κλείσανε τα βλέφαρά σου απάνω στα τοπία μας κι είμαστε σαν να πέρασε μέσα μας η ομίχλη, μόνη, ολομόναχη, τριγυρισμένη από τις νεκρές εικόνες σου. Με το μέτωπο στο τζάμι αγρυπνούμε την καινούργια οδύνη. Δεν είναι ο θάνατος που θα μας ρίξει κάτω, μια που εσύ υπάρχεις. Μια που υπάρχει αλλού ένας άνεμος για να σε ζήσει ολάκερη, να σε ντύσει από κοντά όπως σε ντύνει από μακριά η ελπίδα μας. Μια που υπάρχει αλλού, κατά πράσινη πεδιάδα, πέρα από το γέλιο σου, ως τον ήλιο, λέγοντάς τους εμπιστευτικά πως θα ξανασυναντηθούμε πάλι. Όχι, δεν είναι ο θάνατος που θα αντιμετωπίσουμε, παρά μια τόση δά σταγόνα φθινοπορεινής βροχής. Ένα θολό συνέστημα, η μυρουδιά του νοτισμένου χώματος μες στις ψυχές μας, πόσο πάντια απομακρύνονται. Κι αν δεν είναι το χέρι σου στα χέρια μας, κι αν δεν είναι το αίμα μας στις φλέβες των ονείρων σου, το φως στο άσπυλο ουρανό και η μουσική αθέατη μέσα μας, ο μελαγχολική διαβάτησα όσων μας κρατάν στον κόσμο ακόμα. Είναι ο υγρός αέρας η ώρα του φθινοπόρου, ο χωρισμός, το πικρό στήριγμα του αγκώνα στην ανάμνηση που βγαίνει όταν η νύχτα πάει να μας χωρίσει από το φως πίσω από το τετράγωνο παράθυρο που βλέπει προς τη θλίψη που δεν βλέπει τίποτε. Γιατί έγινες κιόλας μουσική, αθέατη φλόγα στο τζάκι, χτύπημα του μεγάλου ρολογιού στον τοίχο. Γιατί έγινες κιόλας ποίημα στίχος μ' άλλο στίχο,
αχώς παράλληλος με τη βροχή, δάκρυα και λόγια. Λόγια όχι σαν τ' άλλα, μα κι αυτά με ένα μοναδικό τους προορισμό. Εσένα. Πως μυρίζει απάρισε παλιό σκαρί, φτισμένο τότε στον Εφράτη, στη Φινίκη, που θέρχες απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του Κυκλώνα και αν αγαπάς κάποια τσιγκάνα, όπως την λένε Φάτα Μοργάνα. Σκουριά πυρόχρωμη στις μήνες του Σινά, κάβες της γερακινής και το στρατώνει το επιχρισμά του Άγια Σκουριά που μας γερνά, μας τρέφει, τρέφεται από μας και μας σκοτώνει. Που θέρχες απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του Κυκλώνα και αν αγαπάς κάποια τσιγκάνα, ως την λένε Φάτα Μοργάνα. Ρωσό Ρωμάνο Πορφυρό της Δαμασκός, δόξα του κρύσταλου κρασί απ' τη Σαντορίνη, ο Ασκός να ρέει κι ο Απόλλωνας βοσκός, να κολυμπάει τα βέλη του με δυο σκορίνη. Θέρχες απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του Κυκλώνα κι αν αγαπάς κάποια τσιγκάνα, ως την Ελένη Φάτα Μοργάνα. Είναι πριν τον γνωρίσεις που αλλοιώνει ο θάνατος. Αποζώντας με τις δαχτυλιές του επάνω μας, οι μη άγριοι, το μαλλί αναστατωμένο, σκύβουμε χειρονομώντας πάνω σαν κατανόητες άρπες. Αλλά ο κόσμος φεύγει. Άι, δυο φορές το ωραίο δεν γίνεται. Δεν γίνεται η αγάπη. Κρίμας. Κρίμας κόσμες εξουσιάζουν μέλλοντες νεκροί. Και κανείς δεν έλαχε να ακούσει ακόμη καν φωνήν αγγέλων, καν υδάτων πολλών, καν εκείνο το έρχου που σε νύχτες αϊπνίας μεγάλης ονειρεύτηκα. Εκεί να πάω, σε ένα νησί πετραδερό που ο ήλιος το λοξοπατάει σαν κάβουρας κι όλος τρεμάμενος ο πόντος ακούει και αποκρίνεται. Πάνω πλή, με 16 αποσκευές, με sleeping bags και χάρτες, πλαστικούς σάκους, κοντάμετρα και τηλεοπτικούς φακούς, κυβότια με φιάλες μεταλλικό νερό, κίνησα δεύτερη φορά και τίποτα. Κιόλας η ώρα 9 στο μόλο της Μυκόνου έσβηνα μες στα ούζα και στα εγγλέζικα, θαμώνας ενός ουρανού ελαφρού, όπου όλα τα πράγματα βαραίνουν δυο φορές το βάρος τους, ενώ τεντώνεται από τ' άστρα ο λόρος να κοπεί και χάνεσαι. Κοιμήθηκα όπως μόνον μπορεί να κοιμηθεί κανείς πάνω σε ένα κρεβάτι που το ζέσταναν οι ράχες άλλων. Βάδιζα, λέει, σε παραλία ερημική, όπου η σελήνη αιμορραγούσε και δεν άκουγες παρά του ανέμου τα πατήματα πάνω στα σάπια ξύλα. Ως το γόνατο μες στα νερά πήρα να φέγγω από μέσα μου μεράκι αλόκοτο. Άνοιξα τα πόδια σιγά-σιγά, τα σπλάχνα μου άρχισαν μοβ, κιανά, πορτοκαλιά να πέφτουν
με στοργή σκύβοντας τα πλένα ένα-ένα προσεκτικά. Προπάντων στα σημεία που έβλεπα να έχουν αφήσει ουλές οι δαγκονιές του αόρατου. Ώσπου τα μάζεψα όλα στην ποδιά μου, δίχως να βηματίσω προχωρούσα, φυσούσε η μουσική και με σπρώχνε. Κομμάτια θάλασσες εδώ, κομμάτια θάλασσες πιο πέρα. Θεέ μου, πού πάει κανείς όταν δεν έχει μοίρα, πού πάει κανείς όταν δεν έχει αστέρι. Άδειος ο ουρανός, άδειο το σώμα και μόνο η πίκρα στρογγυλή, γεμάτη μες στη σελήνη τη μισή, σαλεύοντας τα αγκάθια της, ένας ακόμα που δεν γίνεται ποτέ να πιάσεις, θηλυκός αχινός. Επάνω και ξύπνησα μέσα στο ξένο σπίτι, πασπατεύοντας μέσα στα σκοτεινά το χέρι μου, πάνω στο ψαλιδάκι των νυχιών, έβρισκε την αιχμή. Λύση της συνεχείας του δέρματος, η αιχμή. Λύση της συνεχείας του κόσμου. Εδώ θε ο χαμός. Εκεί θε η σωτηρία. Εδώ θε το μερκυροκρόμ, το τενσοπλάστ. Εκεί θε το θηρίο, λιμένοντας τις ερημιές, ουρλιάζοντας, δαγκώνοντας, σούρνοντας μέσα στους καπνούς τον ήλιο. Την ανεξήγητη γραφή να λύσω πολεμό, που σου χαράξαν πειρατές Κινέζοι στις λαγώνες, γυμνοί με ξύλινους φαλούς τριγύρω από το λαιμό. Μας πρόχναν προς τη θάλασσα με τόξα οι παταγωνές, του ναυτιδός του στη στεριά κρεβάτι και να πιει. Όλο τον κόσμο γύριζες, μα τίποτα δεν είδες. Μες στο μετάξι κρύβονταν της ίδιας η σκορπιή, και φέρνε ο αγέρας της νοτιάς την πλώρη άμμο κι ακρίδες. Σημάδι μαύρο απόμεινε για σε σπασό χαλκάς, στην αγορά του αλιτζεριού εμένει να σε σύρω. Επιδείξω μικρός θεός μια νύχτα τον Ινκά. Στο Αιγαίου τα γαλανά νερά, δυο μίλια έξω απ' τη Σκυρό. Μέσα νύχτα και ταξιδεύεις δίχως πλευρικά. Σκιάζεσαι μήπως το γυαλό, τα φώτα σε προδίνουν. Μα πρίμα πλώρα μόνο εσύ πατάς στοχαστικά. Κρατώντας τα χεράκια σου λίχνο του Αλαδίνου. Νάτο! Νάτο το καΐκι! Νάτο κι αράζει πάλι! Κάτω τα πανιά! Μα είναι το σίδερο! Όξο οι ναύτες σκίσαν στο καπηλιό! Νάτο στις ηλικές ελπίδες! Είναι 3 χρόνια τώρα που έβλεπα μια βαρκούλα, μακριά, μακριά, πίσω στην άκρη του πέλαγου. Ένα άσπρο σημαδάκι και τίποτε άλλο. Μα τι ομορφιά που την είχε στα γαλάζια νερά. Ακόμα λίγο έβλεπε στον ναύτη με στη βάρκα. Το κοίταζα και εδώ το χόρτενε. Σιγά σιγά από σημαδάκι έγινε σωστό πανί. Ένα πανί και καλό το είχε εκείνη η βαρκούλα. Έτσι σου ερχόταν να τρέξει και να το αγκαλιάσει. Έλεγε και έπαιζε με τη θάλασσα καθώ πλησίαζε στην ακρογιαλιά. Κατέβηκε το πανί, σηκώνεται ο ναύτης, τρέχω να πηδήξω μέσα να χαρώ τη βαρκούλα. Τι πράμα ήταν εκείνο. Τι ανυπόφορη ψαρίλα. Και ο ναύτης ένα χαμένο κορμί. Ούτε που με καλημέρισε. Αχ, ήταν η αγάπη και η ελπίδα μου. Από μακριά κάτασε η βαρκούλα. Και όταν άραξε, ψαρόβαρκα.
στην καρδιά μου το μαράζι κι ο καημός φωλιάζει. Πότε θα φανείς σαν και πρώτα στην παλιά γειτονιά. Πλοίαρχος Φλέτσερ έριξε το σχέλδ στον Ματαπά μια μέρα που των θαλασσών παλεύαν τα στοιχεία, γιατί ο ήλιος δεν φαινότανε το στίγμα του να βρει, ούτε μπορούσε από τις στεριές να πάρει αντιστοιχεία. Κι αυτό στο μέρος που έπεσεν εσφήνωσε βαθιά, τόσο που οι βράχοι οι μητεροί με μιας το καταστρέψαν. Μα τίποτα από το πλήρωμα δεν έπαθε κανείς.
και όλοι με κάποιο ρημουλκό στον Πειραιά επιστρέψαν. Κοντός, με το πηλίκιο του, το γύσο το χρυσό και με τα τέσσερα χρυσά γαλόνια του, τα αστέρια. Έμπαινε μόλις άρχιζε να απλώνεται η νυχτιά και την αυγή ανέστητο τον βγάζανε στα χέρια. Όταν ο ήλιος φλόγιζε τον Αττικό ουρανό, αυτός με τον εξάντα του στο χέρι εξεκινούσε, το ύψος γοργά υπολόγιζε σε μια μαούνα ορθώς και ύστερα εσχρά μουντζώνοντας τον ήλιο ευλαστημούσε. Μα κάποια μέρα βλέποντας με το όργανο ψηλά, έφυγε για το σκοτεινό λιμάνι του θανάτου. Ενώ σιγά, σαν πάντοτε, φεδρός και φλογερός ο ήλιος, την κανονική διέσχιζε τροχιά του. Ήταν η πλώρη μας καθώς τον φορτηγών η πλώρης, γιωμάτι πράγματα παλιά που εμύριζαν βαριά, με ένα τραπέζι ξύλινο στη μέση λερωμένο και σκαλισμένο σε πολλές μεριές με το σουγιά. Είχε δεξιά και αριστερά πάνω το μεστό, τα ξύλινα κρεβάτια μας τα πλάγια κόλλητα που έμοιαζαν μέσα στο θαμπού ανάλαβρο σκοτάδι. Φέρετρα που ξεχάστηκαν και μείναν ανοιχτά σε μια γωνιά του αρμάρι μας απ' έξω στολισμένο, με ζωγραφιές χρωματιστές από περιόδικο. Οι γαλλικές φωτογραφίες σε σκρές που παρασταίνουν το αμάρτημα της Ιδονής στο προπατορικό. Πάντα βασίλευε η γη θανάτερη εκεί μέσα και περπατούσαμε όλοι μας στις μύτες των ποδιών κι ήταν στιγμές που νόμιζες πως άλλες να μην σαν χαρολόι μες στη σιγή των καρδιών και κόβε μόνο τη σιγή ο χτύπος της καμπάνας που απάνω στο καμπούνι αργά χτυπούσε το. Με βήμα πρωινό στη χλόη που μεγαλώνει, ανεβαίνει μοναχός και ολόλαμπρος. Λουλούδια γοροκόριτσα του κρυφοκνέφουνε
και του μιλούν με μια ψηλή φωνή που αχνίζει στον αιθέρα. Γέρνουν και κατά αυτόν τα δέντρα ερωτευμένα. Με τις φωλιές χωμένες στη μασχάλη τους, με τα κλαδιά τους βουτυγμένα μες στο λάδι του ήλιου. Θαύμα. Τι θαύμα χαμηλά στη γη. Άσπρες φυλές με ένα γαλάζιο ινί χαράζουνε τους κάμπους. Στράφτουν βαθιά οι λοφοσιρές και πιο βαθιά τα απρόσιτα όνειρα των βουνών της άνοιξης. Ανεβαίνει μοναχός και ολόλαμπρος, τόσο πιωμένος από φως που φαίνεται η καρδιά του. Φαίνεται μες στα σύννεφα ο Όλυμπος ο αληθινός και στον αέρα ολόγυρα ο ένας των συντρόφων. Τώρα χτυπάει πιο γρήγορα το όνειρο από το αίμα. Στους όχτους του μονοματιού συνάζονται τα ζώα. Γρυλίζουν και κοιτάζουν σαν να μιλούνε. Ο κόσμος όλος είναι αληθινά μεγάλος. Γίγας που κανακεύει τα παιδιά του. Μακριά χτυπούν καμπάνες από κρύσταλλο. Αύριο, αύριο λένε, το Πάσχα του ουρανού. Ηρέμησες για μια στιγμή το πολερό και το βαθύ πορτοκαλί σου μεσοφόρη. Αύγουστος ήτανε, δεν ήτανε θαρό, τότε που φεύγανε πουλούκια οι σταυροφόροι. Μαριέρες πάγαιναν πάνε μου συνοδιά και ξεκινούσαν οι γαλέρες του θανάτου. Στο ρογοβίζι ανατριχιάζαν τα παιδιά κι ο γέρος έλιαζε ακαμάτιστα. Βαριά, και στα κουβέλια τότε σάπιζε το μέλι. Τραβέρσω ανάποδο πορεία προς το βοριά, τράβα προς τάξω πίσω εμείς και εμείς σε μέλη. Κάτω απ' τον ήλιο αναγκαλιάζαν οι ελιές και φύτρωναν μικροί σταυροί στα περιβόλια. Τις νύχτες στέρφες από μένα οι αγκαλιές, τότες που σε φέραν κατσίβελες στην πόλια. Ατσίγκανε και αφέντη μου, με τι να σε στολίσω. Φέρτε το μαυριτάνικο σκουτί το πορφυρό. Στο τοίχο της Κεσαριανής μας φέραν από πίσω κι σαν αντρικά ανάστημα ψήλωσαν το σωρό. Ο Βέλες απ' το δίστομο φέρτε νερό και ξύδι κι απάνω στη φοράδα σου δεμένο στα βρωτά σύρε για κοινό το στερνό στην Κόρδοβα ταξίδι. Μέσα από τα διψασμένα της χωράφια τα νυχτά. Μπάρκα του βάλτου αναστροφή, φτενή δίχως καρένα. Σύνεργα που σκουριάζουνε σε γύφτικη σπηλιά. Σμάρι κοράκια να πετάν στην έρημη αρένα και στο χωριό να ουρλιάζουνε τη νύχτα εφτά σκυλιά. Γαζιανοί, μαρμαρινοί και μαυροθαλασσίτες, κεφαλονίτες, συριανοί, κασιώτες, χιώτες, ινισιώτες ούλοι. Βασανισμένα μούτρα, χαλασμένα χέρια, γρινιάριδες και παραπονεμένοι. Αυτοί μου μαθαν γάσα, καντιλίτσα και όλους τους κόμπους που γέννησε του ανθρώπου το μυαλό. Δώσ' τους το πιο καινούριο σκαρί. Του παίρνουν τα χούγια σε μια βάρδια μέσα. Στη δεύτερη του αλλάζουν τις πατέντες. Ρίχτους στο πιο άτιμο κλίμα, ξεσκούφωτη, στην πιο παράξενη θάλασσα, στο πιο δύσκολο λούκι,
στο πιο επικίνδυνο κανάλι, στην πάντα ο πιλότος και οι πορτολάνες. Σε κάτι πολιτείες κοντά στα σύνορα, όταν πεθαίνει στρατιώτης, αυτές οι γυναίκες, οι τέτοιες, παίρνουν άδεια, στολίζουν τον πεθαμένο και τον ξενυχτάνε. Τον ακολουθάνε μέχρι την εκκλησία και έπειτα μένουν απόξω. Του πάνε κόλυβα για καιρό. Υγρασία, όπου να κουμπίσεις μου σκεύεις. Τέλειωσες. Η πουτάνα είναι πουτάνα. Έτσι έμαθε, έτσι συνεχίζει. Καλές καρδιές μπορεί να είναι, δεν λέω. Πολλοί τις παντρεύονται. Σπιτωμένες κρατάνε χαρακτήρα. Στεφανωμένες τα σκαρτάρουνε. Τρεις δουλειές με φυλάδιο. Αυτές, η θεατρίνη και εμείς. Λεκάνη, σανίδι, γέφυρα. Όλος ο κόσμος μπορεί να αλλάξει δουλειά σαν πουκάμισο. Εμείς ποτέ. Η μέρα του Μαϊού πάει το κλίπερ του τσαγιού. Θα προλάβει στη Σανγκάη να φορτώσει το σκοτσάι. Ο σπνότου τα νησιά στο στενό του Μακασάρ. Το κουρσεύουν πειρατές και δεν γύρισε ποτέ. Στέλνουν ένα μπριγκαντίνι όλο σε νιού στο καντίνι. Όξω από τη Βαρκελώνα το μπατάρι μια χελώνα. Μια χελώνα θηλυκιά καστρωμένη και κακιά. Καστρωμένη και κακιά μια χελώνα θηλυκιά. Μα ένας κεφαλονίδης σιωπής απ' τη δολίχα τραμπακούλα αρματώνει και το βαφτίζει τρίχα. Καβαντζάρι το σχοινάρι τον εκλέγαν κι οι γαϊδάροι. Βγαίνει από την Τζιμπεραλτά δίχως μπουσούλα και χάρτα. Όξω απ' τη Μαδαγασκάρη ο καιρός έχει λασκάρει. Κατεβάζει τα πεινά του και ψηρίζει τα χαμένα του. Τον πιάσανε κουρσάρι, μα του στάραξε στο ζάρι. Μαχαιρώνει τη χελώνα και ξορκίζει το κυκλώνα. Αριβάρι στο μακάο με ένα φόρτο μακακάο. Όμως βρέθηκε στα μπάρι, όλο φούντα και μπομπάρι. Αφού το μοσχοπούλησε στη λίρα κολυμπάει, σου χαιρετάει η κινέζικα και πάει για την Ποπάη. Πιάσαν μουσουλμάνοι, του φόρεσανε καφτάνι. Τον βαφτίσαν Μουχαμέτη και του κάμανε Σουνέτη. Σου μαθαίνει σκορδαλιά και τον κάνουν βασιλιά. Και τον κάνουν βασιλιά, σου μαθαίνει σκορδαλιά. Το σκασί νύχτα με μουσόνα, μόλο το βγειό σε μια κασόνα. Το μωρό μας με κλωτσάει. Τι θα γίνει με το τσάι, πνίξε πια το βασιλιά. Το πίνουν οι Κινέζοι σιωπηλή γουλιά, γουλιά. Μην αναγκαστώ τις δουλειές μου. Μ' ακούς!
Άμα βρεις τον νεκρό στον δρόμο, στείλ το εκεί μου μονάχη. Αφρικής πάνε χρόνια τώρα που κοιμάσαι.